και κύριοι, χαίρετε. Αυτές είναι οι τελευταίες ειδήσεις της ημέρας από την ΕΤΕΝΑ. Στα εθνικά μας θέματα, στη γραμμή της κυβέρνησης, στη θέση μας στην κοινότητα και στην Ενωμένη Ευρώπη, αναφέρθηκε ο Πρωθυπουργός Κωνσταντίνος Μητσοτάκης, μιλώντας απόψε σε μεγάλη εκδήλωση που έγινε προς τιμή του στη Μύκονο. Ο Γιώργος Καραλής θα μας πει τώρα περισσότερες λεπτομέρειες. Όλα παίζονται στο σημερινό ρευστό μας κόσμο. Κίνδυνοι και ευκαιρίες υπάρχουν πολλές. Να επωφεληθούμε τη στιγμή για να μην οπισθοδρομήσουμε. Αυτά είπε μεταξύ άλλων ο Πρωθυπουργός Κωνσταντίνος Μητσοτάκης, απαντώντας απόψε αργά το βράδυ στο Δήμαρχο Μυκόνου κατά την τελετή ανακήρυξής του ιδίου και της συζύγους του, της κυρίας Μαρίκας Μητσοτάκη, ως επίτιμο δημοτών της Μυκόνου. Η μεγάλη προοπτική είναι η Ενωμένη Ευρώπη για μας. Αυτή μας έδειξε απόλυτη συμπαράσταση και αλληλεγγύη, γι' αυτό κερδίσαμε και τη μάχη για τη Μακεδονία. Να ακουμπήσουμε καλά σε ένα λιμάνι, και αυτό το λιμάνι, το ήρεμο λιμάνι, είναι η ΟΚ. Να περιφρουρήσουμε την ενότητα που δείξαμε απέναντι στην υπόθεση των Σκοπίων και να πάψουμε να έχουμε τις κακίες, τις μικρότητες και τις αντιδράσεις που δεν συγχωρούνται, και θα πρέπει να δείξουμε περίσσευμα καρδιάς για τα εξωτερικά θέματα. Ας αφήσουμε τουλάχιστον την αντιπαράθεση για τα εσωτερικά θέματα. Να στερεώσουμε τη θέση μας στον καινούριο κόσμο που γεννιέται. Και για την Ελλάδα μας η μεγάλη προοπτική είναι σήμερα η Ενωμένη Ευρώπη, που μας δίνει την ασφάλεια πρώτα, αλλά και τη δυνατότητα της ανάπτυξης. Είχα την ευκαιρία πριν από λίγες ώρες να μιλήσω για τα αναπτυξιακά προγράμματά μας εδώ στη Μύκονο, γενικότερα στα νησιά του Αιγαίου, στα νησιά της Ελλάδος, αλλά και γενικότερα στη χώρα μας. Για να πω ότι αν σήμερα κατορθώνουμε αυτό που φαινόταν αδύνατο, που φαινόταν θαύμα στο παρελθόν, το οφείλουμε μόνο και μόνο γιατί ανήκουμε στην Ευρώπη. Και πιστεύω ότι η μεγαλύτερη υπηρεσία που προσέφερε στον τόπο μας η παράταξη, της οποίας σήμερα έχω την τιμή να ηγούμε, και προσέφερε πρώτος ο Κωνσταντίνος Καραμανλής, είναι η είσοδος της Ελλάδας στην Ενωμένη Ευρώπη. Αυτή τη μεγάλη κατάκτηση πρέπει να περιφρουρήσουμε σήμερα, και γι' αυτό αγωνιζόμαστε κι εμείς, και θέλω να ελπίζω ότι αγωνίζεται μαζί μας ολόκληρος ο ελληνικός λαός. Εάν πετύχαμε στη σκληρή μάχη που δώσαμε για τη Μακεδονία, πετύχαμε γιατί η Ευρώπη έδειξε απόλυτη συμπαράσταση και αλληλεγγύη. Πρέπει να γνωρίζει ο ελληνικός λαός ότι χωρίς την Ευρώπη η μάχη αυτή δεν είχε καμιά ελπίδα να κερδιθεί. Και πρέπει αυτό να μας δίδει δίδαγμα και μάθει, μας γίνει δίδαγμα και για το μέλλον. Έχουμε ανάγκη να κουμπίσουμε δυνατά. Έχουμε ανάγκη να αράξουμε σε ένα ήσυχο λιμάνι, σίγουρο λιμάνι. Και το λιμάνι αυτό είναι η Ενωμένη Ευρώπη που σήμερα γεννιέται. Και ακόμα θα ήθελα να πω για κάτι άλλο σήμερα, αυτή την ώρα. Είναι ανάγκη εμείς οι Έλληνες να περιφρουρήσουμε σαν ύψιστο αγαθό την εθνική μας ενότητα. Ιδιαίτερα στα εθνικά μας θέματα δεν συγχωρούνται μικρότητες, δεν συγχωρούνται κακίες, δεν συγχωρούνται αντιδράσεις που υπαγορεύονται μόνο και μόνο από κομματικό συμφέρον. Ας μας χωρίζουν επιτέλους τα εσωτερικά θέματα. Στα εξωτερικά θέματα πρέπει να έχουμε περίσσευμα καρδίας για να βλέπουμε τον κοινό στόχο και όλοι μαζί να αγωνιζόμαστε. Αυτό το κήρυγμα της ενότητας του ελληνικού λαού, ιδιαίτερα όταν κρίνονται τα εθνικά μας θέματα, εγώ δεν θα κουραστώ να τον επιδιώκω. Η κυβέρνησή μας θα μείνει αμετακίνητη σε αυτή τη γραμμή.